16ο Φεστιβάλ Θεάτρου Αίγινας. Από 24 Ιουλίου έως 17 Αυγούστου 2026. Τα βράδια του καλοκαιριού στην Αίγινα γεμίζουν με 12 παραστάσεις και αγαπημένους πρωταγωνιστές. Παρασκευή 24 Ιουλίου. Τραγούδια του Σανιδιού και της Κλακέτας από την Πολυφωνική Χοροδία Αίγινας. Διεύθυνση: Γιάννης Βριζάκης. Κυριακή 26 Ιουλίου. Ο επιθεωρητής Drake και η Μαύρη Χήρα. Με τους Μάριο Αθανασίου, Βαλέρια Κουρούπη, Σπύρο Πούλη, Αλέξανδρο Σάουκ. Σκηνοθεσία: Βασίλης Θωμόπουλος. Δευτέρα 27 Ιουλίου. Ο Λούτσιο και το ταξίδι στον πλανήτη Κιαροσκούρο. Με τους Θανάση Κεφαλά, Μαρκέλα Κουλουμπή, Θάνο Ψαρά. Σκηνοθεσία μουσική: Φρίνη Θετάκη. Τρίτη 28 Ιουλίου. Κέννη και Φενού. Με τους Αλέξανδρο Γεροκόμη και Σύφη Μανταδάκη. Σκηνοθεσία: Αφροδίτη Φλόρου. Παρασκευή 31 Ιουλίου. Μνήμες γυναικών. Καλλιτεχνική επιμέλεια: ερμηνεία: Χριστίνα Τασκασαπίδου. Κυριακή 2 Αυγούστου. Τακούνι στο Βάλτο. Με τους Εμίλιο Χιλάκη, Αθηνά Μαξίμου, Μαριάννα του Μασάτου, Αλέκο Σισοβίτη, Δημήτρη Φιλιππίδη. Σκηνοθεσία: Μανώλης Δούνιας, Εμίλιος Χιλάκης. 5η 6 Αυγούστου. Ιών, από το Διπεθέ Ρούμελης. Με τους Ευγενία Δημητροπούλου, Μάξιμο Μουμούρη, Γιάννη Εγγλέζου. Σκηνοθεσία: Ρουμπίνη Μοσχοχωρίτη. Παρασκευή 7 Αυγούστου. Κάθε Πέμπτη Κύριε Γκριν. Με τους Γιώργο Κωνσταντίνου και Θανάση Πατριαρχαία. Σκηνοθεσία: Κώστας Γάκης. Κυριακή 9 Αυγούστου. Αρσέν Λουπέν, το μυστήριο της Κούφιας Βελώνας. Με τους Θοδωρή Ανθόπουλο, Χρήστο Ζαν Μπατίστ, Πάνο Κορογιαννάκη, Γιώργο Λιάκο, Κωνσταντίνο Ρόδη, Αθηνά Χατζιαθανασίου. Διασκευή, σκηνοθεσία: Αθηνά Χατζιαθανασίου. Τετάρτη 12 Αυγούστου. Αλαντίν, στη Σπηλιά των Θαυμάτων. Με τους Άδωνη Χατζή, Μαριλένα Τουτουδάκη, Άκη Τριανταφυλλίδη, Ιωάννα Στασινοπούλου, Γιώργο Λακαφώση, Άννα Παναγιώτου. Σκηνοθεσία: Άρης Αρμάος. 5η 13 Αυγούστου. Περίεργη νύχτα. Με τους Ηρακλή Κρομίδα και Θεοδοσία Λιβανίδου. Κείμενο, σκηνοθεσία: Ηρακλής Κρομίδας. Δευτέρα 17 Αυγούστου. Κάθε χρόνο ίδια μέρα. Με τους Σοφία Μανολάκου και Παύλο Λουτσίδη. Σκηνοθεσία: Κώστας Γάκης. Καλλιτεχνική διεύθυνση: Γιώργος Μπίτρος. 16ο Φεστιβάλ Θεάτρου Αίγινας. Από 24 Ιουλίου έως 17 Αυγούστου 2026. Ώρα έναρξης: 9 το βράδυ. Προπόληση εισιτηρίων: Κέντρο τύπου, Hive Concept Store και στο more.com. Διοργάνωση: Δήμος Αίγινας.